Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης αρχίζει το βιβλίο του «Πατήρ Αρσένιος ο Καπαδόκης» ως εξής. Μεγάλη υποχρέωση αισθάνομαι στον πατέρα Αρσένιο, τόσο για το όνομά του που μου έδωσε, μαζί με τις Άγιες Ευχές στην Κολυμβήθρα, όσο και αργότερα μικρός που θύλαζα στα λίγα βιβλία του που διέσωζε γεροπρόδρομος. Έτσι και εμείς σήμερα θέλουμε να πούμε και να τονίσουμε τη μεγάλη υποχρέωση που χρωστάμε τόσο στον Άγιο Παΐσιο όσο και στον Άγιο Αρσένιο. Στον Άγιο Παΐσιο, γιατί διέσωσε και πρόβαλε τη μεγαλειώδη μνήμη του Αγίου Αρσενίου, όπως διασώθηκε από τις μαρτυρίες αυτών που τον έζησαν, αλλά και από τον ίδιο τον Άγιο Αρσένιο για αυτό που ήταν. Μία τεραστίων διαστάσεων πνευματική προσωπικότητα. Ένας ιδιαίτερα ξεχωριστός και ρωμαλαίος Άγιος, πνευματικός ηγέτης, ο οποίος συγκέντρωνε στο πρόσωπό του ποικίλα χαρακτηριστικά της αγιοπνευματικής ζωής. Ήταν ο ιερομόναχος, ο εφημέριος, ο μέγας ασκήτης, ο ησυχαστής, ο χαρισματούχος με τα ποικίλα χαρίσματα, τα οποία δεν ήταν λίγα. Το διορατικό, το προορητικό, το προφητικό και πολλά άλλα. Ο θαυματουργός που ζούσε. Με την έννοιά του δρούσε μέσα στον κόσμο, πλάι και ανάμεσα στον περίστατο πίμνιό του. Ήταν επίσης ο πρόμαχος και υπέρμαχος της πίστης στα τουρκοκρατούμενα μέρη της Καπαδοκίας και συγχρόνως ο ίδιος ένας ολόκληρος στρατός που τα έβαζε με τις ορδές των Τούρκων, οι οποίοι πήγαιναν στα Φάρασα για να ληστέψουν και να κακοποιήσουν τους κατοίκους τους. Και αυτός μπορούσε μόνος του με τις ευχές αλλά και τις εντολές του να τους ακινητοποιήσει ή να τους πετρώσει επί τόπου. Ακόμη και με ένα βλέμμα του να τους οριάσει κάτω, όταν για παράδειγμα έμπαιναν με θράσος μέσα στον ναό την ώρα που λειτουργούσε. Μπορούσε να κάνει και έναν ένοπλο να πέσει κάτω από το άλογο του, ο οποίος ήθελε να τους σκοτώσει. Και ο ίδιος Άγιος μονολογούσε μετά. Ακόμη δεν το καταράστηκα και έπεσε κάτω. Όταν πρωτοκυκλοφόρησε το βιβλίο αυτό στα μέσα της δεκαετίας του 70, στη γνωστή απέρριτη έκδοσή του, η μορφή του Αγίου Αρσενίου εμφανίστηκε μέσα από τη γραφή του Αγίου Παΐσιου, σαν ένας επικός ακρίτας Άγιος που αγωνίζεται διτός. Ασκητικά, ως ένας ερημίτης των χρόνων του Αγίου Αντωνίου, ενώ συγχρόνως με το απάβγασμα της πνευματικής του ζωής, να αγωνίζεται άφοβα και με τόλμη ιεροπρεπή και συνάμα κριτική, για να προστατέψει και να υπερασπιστεί το ποίμνιό του στις κατοικίες του ελληνικού κόσμου. Και σίγουρα δεν θα πρέπει να παραλείψουμε και να αναφέρουμε την ιδιαίτερη ποιηματική του διακονία στους κατοίκους των Φαράσων, αλλά και στα λοιπά χωριά της περιοχής. Ήταν επίσης και ο κρυφός δάσκαλος των παιδιών τους, τα οποία τα δίδασκε γονατιστά για να νομίζουν οι Τούρκοι πως τους μάθαινε προσευχές και να προσεύχονται. Κατά τα άλλα, το κρυφό σχολείο είναι μύθος. Οι μαρτυρίες και των Φαρασιωτών τους διαψεύδουν. Ο Άγιος Αρσένιος έμοιαζε πραγματικά σαν να διοικούσε και να καθοδηγούσε ένα ιδιότυπο ασκητικό τάγμα πιστών. Και ο Άγιος ήταν ο διοικητής, ο καθοδηγητής και ο διάκονος. Όλα άρχισαν και τελείωναν σε αυτόν. Εξάλλου αυτός ήταν και ο γιατρός τους. Αφού, όπως ομολογούσαν αργότερα ξεριζωμένοι Καπαδόκες, εμείς δεν ξέραμε τι θα πει γιατρός. Αυτός ήταν και ο θαυματουργός γιατρός τους, ο οποίος τους θεράπευε διαβάζοντάς τους χωρί από το Ευαγγέλιο ή ψαλμούς από το ψαλτήρι. Και ο Άγιος Αρσένιος δεν θεράπευε μόνο κοινές ασθένειες, αλλά και ανίατες ή ακόμη και αναπηρίες, έκτακτες ή και χρόνιες, χωρίς να δέχεται από κανένα χρήματα ή δώρα. Ο Άγιος Αρσένιος μάλιστα δεν στέρισε τα θαύματά του ούτε στους μαομεθανούς της περιοχής, οι οποίοι όταν έμαθαν πως εκεί ζούσε ένας Άγιος, προσέρχονταν και αυτοί με πίστη ενώπιον του και γίνονταν καλά. Ακόμη και όταν οι Καπαδόκες πήραν τον δρόμο του γυρισμού και οι Τούρκοι πληροφορήθηκαν πως θα πρέπει να περάσει από τα μέρη τους ένας Άγιος, μάζευαν τους αρρώστους για να τους κάνει καλά ο Άγιος Αρσένιος. Και αυτός, πάντα μεγαλόψυχος και πάντα Άγιος, τους έκανε καλά, χωρίς να τις φορήσει πως αυτοί τους έδιωχναν από τα μέρη τους, τα σπίτια τους και τις ζωές τους. Τα όρια της πνευματικότητάς του ήταν θαυμαστά, παρόλο που ζούσε εν το κόσμο. Οι διηγήσεις του Αγίου Παΐσιου για τον Άγιο Αρσένιο σε καθυλώνουν, ακόμη και οι ποικίλες παραξενιές του προς τους Φαρασιώτες που στόχευαν στο να καλύψει την αγιότητά του. Οι διηγήσεις αυτές δεν σου δίνουν καν τη δυνατότητα να σκεφτείς κάτι περισσότερο, πέραν από το να παρακολουθείς με κομμένη την ανάσα τα ποικίλα ανταγαθήματα του οσίου σε όλους τους τομείς. Η μόνη σκέψη που κάνεις είναι πώς είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου να ζει ένας τέτοιος άνθρωπος. Ένας τόσο μεγάλος Άγιος, ο οποίος να συγκεντρώνει μέσα του και πάνω τόσους ιδιότητες και χαρίσματα,
και να παλεύει και να μάχεται με τόσους στένους ποικίλους πολέμους, ορατούς και αοράτους, και μάλιστα μέσα στον κόσμο, χωρίς βεβαίως να εμφορείται από οποιαδήποτε κοσμική έπαρξη και περηφάνεια. Άλλωστε τότε δεν θα ήταν Άγιος. Ήταν μια αγωνισμένη, ασκητική αγία μορφή που σκέπαζε με τα φτερά του τους συνανθρώπους του, και όλα απέραν από την ησυχαστική πνευματική του ζωή. Πρόκειται λοιπόν για έναν Άγιο με ξεχωριστά πνευματικά χαρίσματα, ο οποίος, αφού έδωσε έμπρακτα και νικηφόρα τις ποικίλες μάχες του μέχρι την οσιακή του κοίμηση στην Κέρκυρα στις 10 Νοεμβρίου του 1924, άφησε σε εμάς τη θαυμαστή και επικών διαστάσεων μνήμη του μέσα από τις σελίδες του βιβλίου που έγραψε ο Άγιος Παΐσιος. Σελίδες που πυρπόλησαν και πυρπολούν πάντα τις καρδιές και τις ψυχές μας όταν καταφεύγουμε σε αυτές. Σελίδες όπου αναδεικνύεται ο ορθόδοξος πνευματικός κόσμος και δρόμος, και στον οποίο ο κόσμος της σιωπής και της αμεριμνησίας για τα κοσμικά και του ησυχασμού συναντάται με τον κόσμο και τον δρόμο της πλήρους δράσεως και της πλήρου ταύτισης με την κοινωνία. Να έχουμε όλη την ευχή του. Το βιβλίο, στις πρώτες εκδόσεις του, είχε τον τίτλο «Πατήρ Αρσένιος ο Καπαδόκης», διότι δεν είχε γίνει ακόμα η εγκατάταξη του Αγίου Αρσενίου.